Γεια σας, καλώς ήρθατε στο 83ο ντέρμπι Ολυμπιακού ΑΕΚ και το 42ο με τους ερυθρόλευκους γηπεδούχους. Αυτό που θα αρχίσει σε λίγο εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας, ανάμεσα στις δύο ομάδες της κορυφής βαθμολογίας. Ένα ντέρμπι μεταξύ των δύο εκ των τριών πρώτων και σίγουρα το δεύτερο μεγάλο παιχνίδι της σεζόν. Δηλαδή παίζει ουσιαστικά με μια ζώνη με τρεις αμυντικούς Ολυμπιακούς, τουλάχιστον έτσι ξεκινάει. Ο Αμανατίδης για παράδειγμα είναι στο Ρουίζ. Το πρώτο σου του μάτσο τον Γιωβάνι, εντυπωσιακή επέμβαση από τον Ατματζίδη σε κόρνερ. Παίχτες, λοιπόν, το σημερινό παιχνίδι είναι το τέταρτο μέσα σε λιγότερο από μία εβδομάδα και ο Γιάννης Παθιακάκης ευελπιστεί ότι οι δύο παίχτες θα ξεπεράσουν την κούραση και θα προσφέρουν τα αναμενόμενα. Ένα φάουλ κέρδισε η ΑΕΚ, ένα φάουλ που εκτελέστηκε γρήγορα και υποτίθεται στη συνέχεια σε θέση offside ο Νικολαίδης. Ένα φάουλ που έγινε από τον Ζε Ελίας. Αλλά ο Άλβες έκοψε ο Καψής και τώρα η ΑΕΚ σε προποθέσει για την επίθεση με τον Νικολαίδη. Τα μοιράζει στο Ρούις. Το σούτ από τον Ρούις στα χέρια του Ελευθερόπουλου. Σοφαρίζει η ΑΕΚ τις ευκαιρίες. Την του Γιωβάνι έρχεται τώρα ο Ρούις. Εδώ ο Ελευθερόπουλος. Ψυχρή αντίδραση από τον Γιάννη Παθιακάκη. Γρήγορο μάτς αυτά τα πρώτα λεπτά. Ο Νινιάδης τώρα σε μια δεύτερη αντεπίθεση για τον Ολυμπιακό. Μπαίνει μες στην περιοχή, κόβεται. Την πέναντι ο Τσαγκαράκης. Δεύτερη αντεπίθεση. Γιατί μπήκε μες στην περιοχή Νινιάδης. Τσαγκαράκης έδωσε το σημείο του πέναλτι. Εδώ ο Ηλίας Ατματζίδης θα βρεθεί απέναντι από τον Πρέντρακ Τζόρτζεβιτς. Στο 6 έχουμε φτάσει στο Ολυμπιακό Στάδιο. Πέναλτι για τον Ολυμπιακό. Ο Τζόρτζεβιτς απέναντι στον Ατματζίδη. Εκτελεί, ο Ατματζίδης με τα πόδια διώχνει. Θα είναι μεγάλη ευκαιρία ο Ολυμπιακός να ανοίξει το σκορ. Και κοιτάξτε την αντίδραση του Ηλία Ατματζίδη για αυτή την επέμβαση. Περάσει στην περιοχή, κόβεται από το Ζαγοράκι. Ο Ζεελίας, κάθετη πάσα, ο Τζιοβάνι για τρίπλα με δεύτερη. Out! Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Βραζιλιάνο στο 7. Με τον Τσάρτα να βγάζει μια από τις γνωστές με το εξωτερικό φάλτσο. Η μπάλα φτάνει στον Νικολαίδη. Ο Νικολαίδης στέκεται λίγο, σταματάει. Ο Ελευθερόπουλος δείχνει να χάνει την μπάλα, αλλά με δεύτερη επέμβαση μαζεύει. Αυτό το σουτ, το συρτό του Νικολαίδη. Άλλαξε πολλά ποδιά η μπάλα. Ο Ρούις με τον Νικολαίδη είναι 2 με 1 τώρα, καθώς έχει μείνει μόνο ο Πατσατζόγλου σε αυτή την αντεπίθεση. Βγαίνει ο Ελευθερόπουλος. Ο Νικολαίδης φάτσα με τον γκολ. Η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ στο 10-1-0. Υποδειγματική αντεπίθεση από τους φιλοξενούμενους. Ο Ρούις με τον Νικολαίδη έβαλαν στη μέση τον Πατσατζόγλου, καθώς η άμυνα του Ολυμπιακού δεν είχε γυρίσει. Ο Ρούις έβγαλε στον Νικολαίδη και αυτό σε κενή εστία, καθώς έβγαινε ο Ελευθερόπουλος για να καλύψει τον Αργεντίνο. Ανοίγει το σκορ στο 10, Ολυμπιακός ΑΕΚ 0-1. Ο Τζόρτζεβιτς στη σέντρα, ο Τζιοβάνι την κεφαλιά, out. Σε ρυθμό πολυβόλου πια οι ευκαιρίες. Εδώ ο Βραζιλιάνος. Κασάπης πέρασε για τον Τσάρτα. Νικολαίδης, μια κόντρα με τον Μπουρσανίδη, βγάζει τον Κασάπη πίσω από την άμυνα του Ολυμπιακού. Υποδεικνύεται αυτό σε θέση offside, έτσι σταματά αυτή η επίθεση, και αυτή μάλλον η επίθεση της ΑΕΚ, με την υπόδειξη του πρώτου επόπτη και την απόφαση του Τσαγκαράκη. Δεν είναι σωστή, όπως βλέπουμε και εδώ, στο replay αυτής της φάσης. Φάουλ που εκτελείται για τον Τζιοβάνι. Κατεβάζει απέναντι από τον Φερούζεμ, θέλει να μπει και μπαίνει στην περιοχή. Ισοφάριση για τον Ολυμπιακό. Ένιωσε και λίγο πεσμένος, λογικό είναι αυτό και θα βρει σίγουρα και αυτό στο ρυθμό του σιγά σιγά όσο εξελίσσεται το μάτς. Ενώ εδώ έχουμε offside του Νικολαίδη με την υπόδειξη του Εφού. Τσάρτας, δύσκολη μπάλα να την κατεβάσει και να κάνει το κοντρόλ. Λάθος από τον Μπουρσανίδη. Ο Νικολαίδης απέναντι από τον Ελευθερόπουλο. Το σουτ, κόρνερ, επέμβαση από τον goalkeeper του Ολυμπιακού στο 23. Από την λανθασμένη αυτή η επέμβαση του Μπουρσανίδη έγινε εδώ η φάση. Ο Νικολαίδης έκανε το πάρσιμο της μπάλας και στη συνέχεια το σουτ στην κλειστή γωνία του Ελευθερόπουλου παραχώρησε κόρνερ για την ΑΕΚ. Ο Τσάρτας, όπως και στο προηγούμενο, 2 έχει κερδίσει η ΑΕΚ κόρνερ, 3 ο Ολυμπιακός. Εκτελεί αυτό το κόρνερ. Νικολαίδης πάει για την κεφαλιά. Ο Ζήκος, υπάρχει ψωμένη σημαία στο βάθος από τον επόπτη. Ο Τσαγκαράκης δεν το έχει αντιληφθεί. Υπάρχει ένας παίκτης του Ολυμπιακού πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο. Ο Τσάρτας ούτως ή άλλως έχει σταματήσει τη φάση. Ο Νινιάδης είναι αυτός που έχει πέσει στον αγωνιστικό χώρο. Ο Τσάρτας στον επόπτη φαντάζομαι ότι απευθύνεται, αλλά υπάρχει διακοπή καθώς ο Νινιάδης είναι πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο, τραυματίας από μια προηγούμενη φάση.
Για αυτά που λέγαμε νωρίτερα, Μανώλη, και μετά το υπέροχο γκολ της σοφάρης του Ολυμπιακού από τον Βραζιλιάνο τον Γιοβάνι. Ο Γιοβάνι που ήταν αυτός που βρέθηκε στην ευκαιρία του δεύτερου λεπτού και δεν τον Ατματζίδη να του λέει όχι. Αυτός που έκανε την εκπληκτική ευκαιρία του Ολυμπιακού στο 7, ένα λεπτό μετά το χαμένο πέναλτι δηλαδή. Ο παίκτης που και στο 11 έχασε ευκαιρία για την ομάδα του και στο 19 εσοφάρισε. 4 καλές ευκαιρίες του Ολυμπιακού στο μάτς έχουν όλες μέσα τον Βραζιλιάνο. Νάβας για τον Νικολαίδη. Παίρνει την μπάλα μέσα από τα πόδια του Ρούις. Για τον Βασίλη Λάκη. Κασάπης. Με τον Νάβας πάντα κοντά του. Σέντρα από τον Κασάπη πάνω στο Ζεηλίας. Ο Νάβας παίρνει την επέμβαση. Ζήκος. Ζαγοράκης. Η άμυνα του Ολυμπιακού προσπαθεί να ανέβει ψηλά για να βγάλει τους παίκτες εκτός offside. Τσάρτας για τον Κασάπη, ψωμένη σημαία από τον επόπτη. Το γυμνό μάτι δεν φαίνεται κάτι τέτοιο. Σημασία δεν έχει τι φαίνεται, αλλά τι υπέδειξε εδώ ο δεύτερος βοηθός, ο Παπαδόπουλος. Εδώ είναι η φάση, νομίζω είναι ξεκάθαρο. Ο Παπαδόπουλος είναι ο δεύτερος συνεργάτης. Ζητώ συγγνώμη, ο Βασάρας είναι τέταρτος. Αν είπα ότι ο Βασάρας είναι ο δεύτερος συνεργάτης. Ο κύριος Βασάρας είναι τέταρτος διαιτητής. Ο Άντζα στην μπάλα. Άλβες στη μονομαχία με τον Φερούζεμ. Νάβας. Κασάπης κόντρα στον Ινιάδη. Με δύναμη ο Ζεελίας αφήνει το παιχνίδι. Ο Τσαγκαράκης. Αλλά βγαίνει έξω γιατί έχει τραυματιστεί ο Κασάπης από το μαρκάρισμα του Βραζιλιάνου πάνω στον Κασάπη στο 27. Είμαστε 1-1 Ολυμπιακός με την ΑΕΚ με τα γκολ του Ντέμι Νικολαίδη στο 10 και του Τζιοβάνι στο 19. Ο Ηλίας Ατματζίδης. Νικολαίδης με τον Άντζα τώρα. Ξανά η προηγούμενη φάση. Παίρνει πάλι τη θέση του στην 11. Έπαιζε για πολύ λίγο διάστημα με 10 Ολυμπιακός. Ο Ζαγοράκης θέλει να περάσει μια μπάλα. Ο επόπτης έχει μείνει με υψωμένη τη σημαία και μπάλα δεν πέρασε στον παίχτη που είναι ενδεχομένως που ύψωσε μάλλον τη σημαία. Ο επόπτης για τον offside. Σταματάει αυτή η επίθεση για την ΑΕΚ. Ξανά το replay. Διαφωτιστικό νομίζω και σε αυτή την περίπτωση. Και εδώ καθώς έχει μείνει μπροστά ο Κασάπης και του παίρνει την μπάλα. Ο Μαυρογεννίδης δεν έκλεισε σωστά. Τώρα με μεγάλη μετα. Τσατζόγλου για βοήθεια. Ο Νάβας γυρίζει και μαρκάρει τον Βραζιλιάνο. Είναι φάουλο Τσαγκαράκης και θα βγάλει κάρτα. Μία ακόμη, πέμπτη στο παιχνίδι για τον Φερνάντο Νάβας. Στο 33. Ξανά η προσπάθεια από τον Ζεηλίας. Και απόψινό παιχνίδι του Ολυμπιακού με την ΑΕΚ. Άλλη μια υπόδειξη από τον επόπτη. Προκαλεί διαμαρτυρία του Νικολαίδη και βλέπω τον Τζαγκαράκη να πηγαίνει στον κυνηγό της ΑΕΚ με υψωμένη την κρατώντας στα χέρια του την κίτρινη κάρτα. Του τη βγάζει. Νικολαίδης διαμαρτύρεται για την κάρτα. Αν μπόρεσα να δω καλά, έδειξε προς τον Τζαγκαράκη το βοηθό και του, αν διάβασα τα χείλη του, είπε ρώτησέ το, δεν του είπα τίποτα. Για το ότι πέταξε την μπάλα προφανώς πήρε την κάρτα ο Νικολαίδης. Υπόθεση βέβαια κάνω έτσι. Το πιθανότερο, ναι, δεν επιτρέπεται, σαφώς δεν λέω. Σέντρα από το Μαυρογεννίδη, εκεί που έχει εύκολη δουλειά, ο Ατματζίδης και μαζεύει. Και αυτός με τα χέρια γρήγορα θέλει να περάσει μπροστά την μπάλα, καθώς έχουν μείνει οι παίκτες του Ολυμπιακού. Ρούις με τον Μπουρσανίδη και το Μαυρογεννίδη να γυρίζει. Περνάει ο Αργεντίνος, πέφτει ο Μαυρογεννίδης. Παίρνει την μπάλα ο Αμανατίδης και στη συνέχεια ο Μαυρογεννίδης ξανά ελέγχει. Τζιοβάνι. Πατσατζόγλου, ο Άλβες offside. Δεν υπάρχει φάση από εκεί και μετά, από την ώρα δηλαδή που ο επόπτης ο πρώτος ύψωσε τη σημαία, ο Τομαράς. Και τώρα βέβαια δεν είναι δουλειά του Ατματζίδη να πάει να πει στο διαιτητή τι πρέπει να κάνει, αλλά τη στιγμή που είναι offside εδώ, Άλβες φαίνεται, αλλά τη στιγμή που ο Ρουμανός συνεχίζει και σουτάρει, έπρεπε να έχει δοθεί η κάρτα. Εδώ έχουμε Νινιάδη με Ατματζίδη που έχει πολύ μεγάλη ένταση. Έχει βγάλει το Τσακαράκι στην κάρτα στον αέρα και τη βγάζει σε ποιον, στον Ατματζίδη. Στον αρχηγό της ΑΕΚ την κάρτα, ο οποίος είχε γι' αυτό διαπληκτισμό με τον Νινιάδη.
ακόμη μια κίτρινη κάρτα στο παιχνίδι, στο 37 αυτή τη φορά. Τη βλέπει ο Ατματζίδης. Από την ΑΕΚ έχουν πάρει μέσα σε 4 λεπτά. Στο 33 ο Νάβας, στο 35 ο Νικολαίδης και στο 37 ο Ατματζίδης και άλλες δύο. Στο 21 ο Κασάπης και από το 5 λεπτό ο Ζήκος από τη φάση του πέναλτι. Εδώ ο Ατματζίδης, ο οποίος ναι μεν είναι αρχηγός και πηγαίνει να υποδείξει προς τον διαιτητή. Να βγάλει κίτρινη κάρτα στον Άλβες που Πηγαίνει να διαμαρτυρηθεί, αλλά δεν επιτρέπεται αυτό. Να πάει να υποδείξει στον διαιτητή τι πρέπει να κάνει. Και νομίζω ότι εδώ είναι το λάθος πια. Η ένταση εδώ με τον Ινιάδη και τον Ατματζίδη. Και ο Νινιάδης πάντως εγώ δεν το είδα. Ο Μιχάλης Κατσαφάδος από το. Νινιάδης. Φάουλ από τον Νάβας. Κάρτα στον από κάτω του Ολυμπιακού. Τη βγάζει ο Τσαγκαράκης. Ο Νάβας που ήδη έχει μια κίτρινη κάρτα. Θα πάρει τη δεύτερη. Στο 42 η ΑΕΚ μένει με 10 παίχτες. Από τη δεύτερη κίτρινη κάρτα στον Φερνάντο Νάβας. Για το μαρκάρισμα αυτό πάνω στον Νινιάδη. Εδώ το βλέπουμε και πάλι. Ο Νάβας παίρνει δεύτερη κίτρινη κάρτα. Φεύγει κατά αποδυτήρια λίγο πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Και δεχτηνία στις αρχές του μάτς. 100% ορθή η αποβολή του Νάβας, αν και βέβαια υπάρχει μια περίεργη παράδοση την τελευταία πενταετία. Σε 16 μάτς που έχουν παίξει ο Ολυμπιακός και ΑΕΚ, 10 στο πρωτάθλημα και 6 στο κύπελο, παίκτης ΑΕΚ αποβάλλεται για 13η φορά. Έχει αποβληθεί μία φορά παίξει στο Ολυμπιακό, αλλά μην κάνετε συνειρμούς και μην προσπαθείτε να βγάλετε περίεργες διαπιστώσεις από αυτό. Ζαγοράκης, καλό είναι το άνοιγμά του για τον Κασάπη που έχει χώρο. Συρτά αυτός για τον Νικολαίδη στην περιοχή. Πέφτει ο Νικολαίδης. Από την επέμβαση του Μαυρογεννίδη δίνει out ο Τσαγκαράκης. Ο Νικολαίδης ζητάει το κάτι παραπάνω, το πέναλτι. Δηλαδή, άμα ζητάει κάτι. Το παιχνίδι να συνεχιστεί. Και ορθώς αφήνει, έχει αρχίσει και πέφτει ο Νικολαίδης πριν γυρίσει το δεξί του πόδιο Άτζα. Σε εκείνη την καταραμένη γωνία, Μανουέλη, και έγινε και το πέναλτι του πρώτου μέρους. Ζήκος. Ρούιζ με τον Αμανατίδη. Φάουλ για την ΑΕΚ. Εδώ ο Αργεντίνος πήρε αυτό το φάουλ από τον Γιώργο Αμανατίδη. Ένα φάουλ στη μπάλα και να το εκτελέσει και το εκτέλεσε. Ο Λάκης στον Τσάρτα. Μόνο ο Στέλιος Γιαννακόπουλος από την πλευρά των πνευματικών του Ολυμπιακού έχει σηκωθεί για ζέσταμα. Τσάρτας πάνω στον Άντζα. Αντίθετα από την άλλη πλευρά μιλάει, και αυτό μπορούμε να το πούμε 100%, η καρδιά του πρωταθλητή. Και να ολοκληρώσω λίγο, Μανώλη, αυτό το σχόλιο που έκανα πιο πριν. Οι φίλοι της ΑΕΚ, ήδη από ό,τι μας λένε και συνάδελφοι από τον αγωνιστικό χώρο, αρχίζουν απογοητευμένοι να αποχωρούν. Από τη μία πλευρά, λοιπόν, θα μπορούσε να μπει ο τίτλος σε μεγάλη απογοήτευση σε ένα μάτς με τόσες προσδοκίες, που τελικά μέχρι στιγμής είναι στο 1-4 για την ΑΕΚ και που σίγουρα απογοητεύει τον κόσμο της. Απ' την άλλη, είναι η καρδιά του πρωταθλητή. Ο Ολυμπιακός δείχνει ομάδα μεστομένη, έτοιμη να ανακάμψει σε δύσκολες στιγμές.